αυτό. Το σπίτι σου θα έρθω. Συγγνώμη να ζητήσω κι ας μην είναι σωστό. Στην τελική θα πω κάπως αλλιώς. Θα τα πάρω στο κρανίο και θα γίνει πανικός. Τι λέω λίγο χύμα, μου λες ο παταλούκια. Μα όπα λένε κούκλα μου μονάχα στα μπουζούκια. Εκεί που πας τα βράδια με ένα βράκα χέρι-χέρι. Δεν σου κάνει το εγκάλεο ούτε το περιστέρι. Σε κόβω πως είσαι για τίποτα γκαλέα. Εκεί μόνο νομίζεις πως τα περνάς ωραία. Μα έλα απ' τα μέρη μας ανέβα προς μπουνάζει. Να δεις εκεί το γλέντι, η ιστορία πως χαράζει. Το και πίσω ανεβάζει, το βράδυ σου αλλάζει. Σε πάει πάνω κάτω χωρίς να σε κουράζει. Μα ό,τι και να λέω το μυαλό σου δεν αλλάζει. Αυτό σε γράφω και στα πιπ. Εάν δεν σε πειράζει λίγο χύμα βγήκα να στην πω. Ναι, γιατί μωρό μου είμαι από το εγκάλεο. Κι αν θες να νιώσεις πανικό, ναι, έλα μια βόλτα στον παράδεισο. Λίγο χύμα βγήκα να στην πω. Γιατί μωρό μου είμαι από το εγκάλεο. Κι αν θες να νιώσεις πανικό, ναι, έλα μια βόλτα στον παράδεισο. Λοιπόν στο City, ναι, εκεί μεγάλωσα. Εκεί την πρώτη κομμένα μου φίλα αγάπησα. Στη Σαντανέβηκα και εκεί περπάτησα. Και εκεί βρήκα μωρέ μα την πάτησα. Την πίτα μάσησα και τα παράτησα. Ήταν η πρώτη μου φορά που τον εκράτησα. Ήταν ψηλή, ναι, ναι, ήταν για άλλα, ναι. Κι εγώ δεν μοιάζω ρε ψηλέ με το σιγάρα. Πήρα τσιγάρα και πάλι κάπνισα. Και τότε σκέφτηκα από την πάτησα. Σημάδι σου άφησα όταν σε τσάκισα. Εσύ με ρώταγες γιατί μα δεν απάντησα. Λοιπόν το σκέφτηκα και αποφάσισα. Με βλάκες σαν εσάς χρόνο χαράμισα. Στο κάτω-κάτω ρε εσύ δεν είμαι κανένα θύμα. Γι' αυτό κι είπα απόψε να γράψω λίγο χύμα. Λίγο χύμα βγήκα να στην πω.